βάλανε χέρι. Βρε καλώς τα λαγουδάκια σας περίμεναν όλοι. Καλώς τα λαγουδάκια. Εγώ να τους κάμω να πιένουν με τους κόφτες. Θα μπαίνουν οι κόφτες και θα πιένουν. Με τους κόφτες θα μπαίνουν. Θα τους κάμω να βάλουν κόφτες και θα πιένουν. Εμπήκαν 288 ευρώ, ευκήκα 42 έξω. Έχει να δω και έξω 170 ευρώ, είναι ανήμα 80%. Κάθε 100 ευρώ βγάλει. Εγώ να τους κάμω να πιένουν με τους κόφτες. Εμπήκαν 288, εγώ να τους... Εμπήκαν 200... Θα κάνω τι γουστάρω και ό,τι μου Ένα μήνυμα. Εδώ είμαι πάλι. Έχεις ποτέ. Η μαγιά. Μικρέ μου φίλε επαναστάτη που... Θέλω να σας πω για τα 6 πολλά τα τελευταία. Συνάφερα 2 ονόματα. Θέλω να σας πω για τα 6 πολλά τα τελευταία. Αγύρτες. Χρόνια 4. Έκοψε μου τα δικαιώματα μου. Χθες μου κάναν τα ΕΚΑΜ 45 μπλόκα, μα δεν υπολογίσανε το τούρμπο το Toyota. Κηρυγμένο με έχουν, επικηρυγμένο με έχουν. Την αλήθεια δεν αντέχουν, την αλήθεια δεν αντέχουν. Όλα αυτά τα παλικάρια θα μου πλάσουν τα παπάρια. Και τελικά είναι μόνο ένα τσιάρο που έβαλανε χτες λανέιτ πάνω, που το πια από το περίπτερο και έκανα έτοιμα τσιάρα για να μου την κάτσω εχτες, που αγοράσαν και το περίπτερο οι κύριοι. Οι κύριοι ποιοι είναι? Και τελικά να δούμε τον ήχο. Τώρα θυμήθηκα ότι μια κουβέντα φέρνει την άλλη. Που πια στην τράπεζα να πληρωθώ και χαιρέτησα τον παρέα μπροστά που τον έξερα που σας είπα, που έπιανα, έστελω από πολλά πράγματα που χαιρέτησα. Να σε έχουν για χαζό, να νομίζουν ότι σε δουλεύουν. Κοπέγια, ευτυχώς πράγμα που πέσα τσιάρα από εκεί έχω να σας ενημερώσω. Περιμένω να σας ενημερώσω. Να δούμε τι γράφει. Θα πιστέψω. Κατερέ. Θα πιστέψει ο κόσμος και είπαμε κρίσταλλο, γιατί θα πιστέψει ο κόσμος. Νομίζω κατάλαβα κάτι. Νομίζω όταν μπαίνω live...